I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly print. Και αφού σας ανοίξαμε την όρεξη με το παρανοϊκό escort van, περνάμε σε δύο από τα πιο συζητημένα κοντράδικα της Αθήνας. Οι ιδιοκτήτες, γνωστοί ως Μίτσος 5 και Γιάννης Νος, έχουν πολλά εξαναστατώσει τους κύκλους τους με τα μεταμεσονύχτια κατορθώματά τους. Από τη μία, ο μπλε τρομοκράτης κρύβει επιμελώς κάτω από το καπό του ένα 16 σύνολο 2.000 κυβικών από Μεγκάν που έχει δεχτεί εκτεταμένες επεμβάσεις ώστε η υποδύναμή του να έχει σκαρφαλώσει πάνω από τους, κρατηθείτε, 550 ύπους. Να πως φτάσαμε ως εδώ. Ξεκινήσαμε από τη Θήβα και τον Τίνο που επιμελήθηκε όλη τη μετατροπή στον κινητήρα. Αφού κατασκευάστηκε ένα αριστοτεχνικό χταπόδι από την NS Racing, μια Turbonetics 60-2 με ομώνυμο Westgate καταστάθηκαν εκεί με σκοπό να γονιμοποιήσουν στάβλους υποδύναμης. Εννοείται πως σχεδόν τα πάντα μέσα στον κινητήρα είναι αλλαγμένα και βελτιωμένα, με ξεχωριστή δουλειά να έχει γίνει στην κεφαλή που έχει σταλθεί στην Αμερική για αργή εξέλιξη. Ένας Haltech E6H, ρυθμισμένος από τον Αλέπι, οδηγεί μια οκτάδα BEC 480cc προκειμένου να χορτάσει το αδιφάγο τέρας. Το τρομακτικό intercooler που δεσπόζει στην εξωτερική του εμφάνιση είναι σοβαρός λόγος για να μην τα βάλεις με αυτό το Renault 5. Κάποιοι δεν πονηρεύτηκαν και το πλήρωσαν. Ξεχωριστή δουλειά έχει γίνει στην μετάδοση του πενταριού, αφού τα προβλήματα δεν άρχισαν να εμφανιστούν. Σασμάν από Kangoo Turbo Diesel με γρανάζια κατασκευή και ημιαξόνια από τον Τσιρίκο έδωσαν τη λύση. Για να δούμε λοιπόν πώς επιταχύνει ο βραχίσωμος γίγαντας υπό τις εντολές του Δημήτρη. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, η επιτάχυνση μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο δεν θα σε προβληματίσει ποτέ. Αυτό που σίγουρα όμως θα σε προβλημάτιζε θα ήταν η ικανότητά του να φρενάρει. Εδώ η λύση δόθηκε από την Brembo, αφού οριακά στριμώχτηκαν μέσα στις 16 ζάντες οι μεγάλες τετραπίστονες δαγκάνες της.